στη ζωή αλλάζουν μάτια μου. Λένε θα έρθουν δύσκολοι καιροί, μα εμένα δεν με νοιάζει τίποτα. Δεν φοβάμαι ερώτα μου, στα παπούτσια τα πάλια μου έχω γράψει την παλιό ζωή. Γιατί έχω εσένα πλάι μου, έχω εσένα πλάι μου κι όλα τα αντέχω, μην το ξεχνάς. Γιατί έχω εσένα πλάι μου, έχω εσένα πλάι μου, φτάνει καρδιά μου να μ' αγαπάς. Γιατί έχω εσένα πλάι μου, έχω εσένα πλάι μου κι όλα τα αντέχω, μην το ξεχνάς. Γιατί έχω εσένα πλάι μου, έχω εσένα πλάι μου, φτάνει καρδιά μου να μ' αγαπάς. Εμένα με έχεις, Νικηφόρε. Ρόκαρε ο Νικηφόρος. Με ένα τραγούδι του Αντώνη Ρέμου. Ωραίος. Ναι. Του τραγούδι σου, Συγγνώμη, πάντω. Έχεις δίκιο. Ζητώ... Και του Βασίλη Γιαννόπουλου. Ζητώ ταπεινά συγγνώμη. Γιώργο Θεοφάνους, μπορείς να τον Θα αναλάβεις. τρελαθήσαμε με αυτά, κάθε live. Λοιπόν, ρε εσύ Νικηφόρε, έχεις μια μαγιά έτσι στο στήσιμο, αυτό από πού προέρχεται, τι είναι αυτό όλο, έτσι. Το Robocop λίγο. Ρόμποκοπ. Τόσο βαρύ. Ναι, είναι λίγο βαρύ, είναι λίγο... Μήπως είσαι πιο λαϊκός τραγουδιστής από αυτό που ακούμε τώρα. Νομίζω πως μπορώ να πω αρκετά πράγματα. Ναι, ήσουν πάρα πολύ καλός βέβαια, εντάξει και σίγουρο χαρτί, ωραίο τραγούδι Νίκο, μπράβο. Ωραία επιλογή. Λίγο άβολο, σε βλέπω με τα χέρια, με τα αυτά. Εντάξει. Έχεις όμως, το έχεις. Το έχεις, θα πας πολύ καλά. Ευχαριστώ πολύ. Θα πας πολύ καλά. Τον βρήκες λίγο τρακαρισμένο. Ναι, εντάξει, ίσως, είναι η πρώτη βραδιά, εντάξει. Εντάξει. Πιστεύεις ότι είναι το στυλ του έτσι στίχος? Πιστεύω ότι θα κάνει περισσότερα ο Νικηφόρος. Δεν μπορεί να το δείξει με αυτό το Πολιτικά σ' άρεσε όμως. πράγμα. Ναι, εντάξει. Θέλεις δεν λίγο είναι κινησιολογικά έτσι να χαλαρώσει κάπως. Αυτό Πρέπει λες. να φύγει. Πώς να σου το πω τώρα. Δηλαδή έβλεπα χαλαρώσει, λίγο. έτσι, Ναι. Για κάτω. Για κάτω. Δηλαδή. Να χαλαρώσει. Δηλαδή κάτω, κάτω. Έτσι. Λοιπόν, Γιώργο. Είναι πάρα πολύ άνετος, πολύ σίγουρος. Έχει μια δύναμη, ας πούμε, που τον είδαμε on stage. Έχει μια δύναμη ο ίδιος. Εμένα μου άρεσε πολύ. Πιστεύω ότι καταλαβαίνω αυτό που λέει ο Γιώργος, ότι εντάξει, όμως είναι η πρώτη βραδιά. Προσπαθούμε να τα βάλουμε όλα, να καταλάβουμε την πρώτη βραδιά, πρώτη εμφάνιση. Έχει μια δύναμη, έχει μια άνεση, είναι καλός, έχει μια μαγεία, μου αρέσει. Εσύ δηλαδή αυτό το ερμήνευσες ως δύναμη. Όχι Έχει ως... μια δύναμη, έχει μια άνεση. Εντάξει, Ναι. απ' την άλλη έχει τρακ, το βλέπεις. Αχα. Όμως το έχουμε δει και στα τρία παιδιά. Και η Pale Face το είδαμε και στον Νίκο. Δεν το είδαμε στον τραγουδιστή σου, λυπάμαι, δεν το είδαμε. Ο τραγουδιστής σου ήταν τρελός, μια χαρά, σούπερ για αυτό που έκανε. Αυτό λέω, ότι ήταν λίγο μαζεμένος. Λέμε το ίδιο πράγμα, το βλέπουμε Ναι, από ναι, άλλη, ναι, ναι. από άλλη οπτική γωνία. Να. Ήταν και τελείως διαφορετικό το κομμάτι. Αλλά είναι πάρα Ναι. πολύ καλός τραγουδιστής. Είναι Άρα. πολύ καλός τραγουδιστής. Ευχαριστώ πολύ, να είστε καλά. Κατέρινα. Λοιπόν, λοιπόν, θα μιλήσω ως η γυναίκα που είχε τα αγόρια πέρυσι και θα σου πω το εξής. Καταρχήν θεωρώ ότι το έχεις. Έχεις τρομερό ταλέντο, έχεις άνεση, έχεις παρουσία καταπληκτική, έχεις το κατάλληλο ύφος. Κατά την άποψή μου, σε κάποια σημεία υπερέβαλες λίγο. Θα συμφωνήσω με τους δύο κυρίους, με χάλασαν οι κινήσεις σου. Πολύ. Μου θύμισα, το λέω μετά το ότι το έχεις, έτσι, μην παρεξηγηθώ. Εντάξει, μην στεναχωρηθούμε. Μου αισθάνθηκα ότι πήγες σε κάτι που ήξερες από μαγαζί ή από οπουδήποτε άλλο. Έφερες έναν αέρα τον οποίο δεν τον χρειάζεσαι. Είσαι τελείως διαφορετική παρουσία, είσαι αλλού. Μπορείς να φύγεις πολύ μακριά. Να είστε καλά. Ευχαριστώ πολύ.
Μας λες ότι έχει μάθει ένα στυλ από Ακριβώς, κάποια το οποίο σε νυχτερινά κάποια σημεία μαγαζιά. το είδα. Ναι. Σε κάποια σημεία δεν είναι κακό, σε κάποια σημεία το είδα. Παρ' όλα αυτά το έχει το παιδί. Έχεις Το εμφανιστεί λαρίκι το έχει. σε διάφορα μαγαζιά νυχτερινά. Ναι. Ναι. Και Αλλά δεν τραγουδούσες πιο νομίζω λαϊκά ότι τραγούδια έχω εκεί. Τα πάντα. Ναι. Βασικά δεν μου άρεσε να διαχωρίζω τη μουσική, Ναι. αλλά αφού το κάνουμε, τραγούδησα και λαϊκά. Τραγουδούσες και λαϊκά. Σαν τι άρεσε να τραγουδάς πιο πολύ. Εμένα μου αρέσουν τα ωραία τραγούδια. Δεν έχει σημασία τι ύφος έχει ή τι είδος είναι. Μπράβο. Μου αρέσει η ωραία μουσική. Πάντως έχει μια μαγιά, έτσι, τη βλέπω. Είναι λίγο ρε παιδί μου αυτό που σου λέω. Είναι κάπως. Κουβαλάει, την έχει. Ναι, ναι. Νίκο. Λοιπόν, από ό,τι κατάλαβες, Νικηφόρε, οι τρεις κριτές πλάι μου ζηλεύουν πάρα πολύ. Το κατάλαβες αυτό, φαντάζομαι. Καλό είναι αυτό. Λοιπόν, ήσουν εξαιρετικός, πάρα πολύ καλός τραγουδιστής και τα σηκώματά σου ήταν πάρα πολύ ωραία. Δεν το ανέφερε κανείς αυτό, δεν τους συμφέρει να το αναφέρουν. Σωστό, Νικό. Ο Νικηφόρος Σάκη μου ξεκίνησε ως ροκ τραγουδιστής σε συγκρότημα. Λοιπόν, το ότι τραγουδάει σε ένα πολύ νεανικό μαγαζί στην Πάτρα δεν σημαίνει ότι είναι και αυτό που Κατακριτέο, λέμε βέβαια, μουσικο κατάσταση ή κατακριτέο. Όχι, μια χαρά είναι. Μια χαρά είναι. Λοιπόν, είναι πάρα πολύ καλός τραγουδιστής. Πιστεύω ότι μπορεί να πει, όπως λέει, αρκετά είδη τραγουδιών. Μ' αρέσει που του αρέσει η καλή μουσική, χωρίς ετικέτα. Δηλαδή μπορεί να πει ένα pop τραγούδι, μπορεί να πει ένα rock τραγούδι, μπορεί να πει ένα λαϊκό τρόπο τραγούδι. Δεν θα τον βάλω ποτέ να πει Στράτο Διονυσίου. Αν και μπορεί να το πει με ένα δικό του στυλ πιο νεανικό, πιο rock. Θα δούμε τι έχει να Εγώ, γίνει. Νίκο, εγώ βλέπω ένα πολύ νικηφόρο μείγμα. Βλέπω ένα παιδί το οποίο έχει μια μαγιά και ταυτόχρονα είναι πάρα πολύ γλυκό. Είναι πολύ γλυκός και έτσι πολύ... και με πάρα πολύ ωραία φωνή. Και Τώρα η είναι- κίνησή του μπορεί να πει ένα άλλο τραγούδι και να είναι Σάκη, πιο και χαλαρός, πιο ελεύθερος. Σάκη. Μην ξεχνάμε ότι είναι το πρώτο live σήμερα. Όλοι μας έχουμε λίγο track. Και Λοιπόν, είναι από τα παιδιά που λατρεύουν τη μουσική. Αυτό με ενδιαφέρει εμένα. τέλεια, τέλεια. Λοιπόν, κυρίες και κύριοι, ο Νικηφόρος. Νικηφόρο, θες να μου πεις κάτι? Όχι.